Итак, дядлазик ебанул 4 πρασινοκέφαλες, μεγάλος κυνηγός, τη μία δεν μπορούσαμε να πάρουμε γιατί ήταν πολύ μακριά και ο σκύλος μου δεν απορτάρισε. Γιατί είναι νέος σε αυτό το κυνήγι και δεν έχει ακόμα εμπειρία. Καταλαβαίνετε κυρίες και κύριοι, έτσι. Ένας πρασινοκέφαλος έμεινε στη λίμνη και ένα είναι ζωντανό. Так, одна кряква, 2 зеленых. Ну, сегодня у нас страшная базья была. Можно сказать, что жарко есть. Не, кириски, кири, не. Не. Я напомню на зуме киду скилу, я тикриони. Έλα σκυλάκι Πάκο, Πάκο, Πάκο. Βάτα, ο Βάτας, μεγάλος κυνηγός. Γεια σου κύριε Βάτα, μεγάλη κυνηγέ. Γεια σου αρχίδα. Βάτας, μεγάλος κυνηγός, χρόνια μάγκας. Так.